Παρήγγειλε, συνέδεσε και ταυτοποίησε μία Viva Wallet Card και κάνε ασφαλείς συναλλαγές οπουδήποτε. Πληκτρολόγησε www.vivawallet.com. Επίλεξε από το μενού Ιδιώτης και κάνε κλικ στην επιλογή Viva Wallet Card. Πάτησε παραγγελία. Συμπλήρωσε τη φόρμα με τα στοιχεία σου. Πρόσεξε να αποδεχθείς τους όρους χρήσης και πάτα στο κουμπί παραγγελία. Στη συνέχεια, διάλεξε έναν από τους παρακάτω διαθέσιμους τρόπους πληρωμής, είτε με Viva Wallet, είτε με κάρτα, είτε με αντικαταβολή. Πρόσεξε να αποδεχθείς τους όρους χρήσης και εξόφλησε την Viva Wallet Card σου. Η Viva Wallet Card θα είναι σε λίγες μέρες στο σπίτι σου. Εναλλακτικά, μπορείς να προμηθευτείς τη Viva Wallet Card και στο κατάστημά μας στο The Mall. Αφού φτάσει η Viva Wallet Card στο σπίτι σου, μπορείς εύκολα να κάνεις τη σύνδεση και την ενεργοποίηση στο λογαριασμό σου. Πληκτρολόγησε πάλι www.vivawallet.com και κάνε είσοδο στο λογαριασμό σου. Στην αρχική οθόνη, επίλεξε στα αριστερά την επιλογή Viva Wallet Card, πάτησε ενεργοποίηση κάρτα, συμπλήρωσε τη φόρμα και κάνε κλικ στο κουμπί ενεργοποίηση. Μόλις σύνδεσες και ενεργοποίησες τη Viva Wallet Card σου.